Όσοι επιθυμούν να αποκτήσουν πιστοποιητικό γλωσσομάθειας και να λάβουν μέρος στις εξετάσεις, καλούνται από τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση Ροδόπης να καταθέσουν το ηλεκτρονικό παράβολο. Οι εξετάσεις θα διεξαχθούν Σάββατο 23 και Κυριακή 24 Νοεμβρίου στα κέντρα που θα οριστούν από το Υπουργείο, όπως ανακοίνωσε η Διευθύντρια Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Ροδόπης, Μαριγούλα Κοσμίδου, που ανέφερε τα δικαιολογητικά που πρέπει να προσκομίσουν. Ανακοινώθηκε λοιπόν η εγκύκλιος με την οποία καλούνται οι ενδιαφερόμενοι να αποκτήσουν ένα πιστοποιητικό της γλωσσομάθειας μέσα από το κρατικό μας μηχανισμό στις εξετάσεις περίοδου Νοεμβρίου, οι οποίες θα διεξαχθούν το Σάββατο 23 και την Κυριακή 24 Νοεμβρίου στα κατατόπους κέντρα τα οποία θα οριστούν από το Υπουργείο Παιδείας. Φυσικά και η Κομωτινή πάντοτε είναι και εξεταστικό κέντρο, έχοντας φέτος και τα τουρκικά γάμα επιπέδου μεταξύ των άλλων γλωσσών. Υπάρχουν λοιπόν οι εξετάσεις για δύο επίπεδα, το β' επίπεδο και το γ' επίπεδο, και για να λάβει μέρος κάποιος σε εξετάσεις, εκτός βέβαια από το γεγονός ότι θα πρέπει να είναι προετοιμασμένος, θα πρέπει να καταθέσει το ηλεκτρονικό παράβολο, το e-παράβολο όπως λέγεται, το οποίο ανέρχεται στο ποσό των 80 ευρώ για το επίπεδο β' και 100 ευρώ για το γ' επίπεδο, στην τράπεζα φυσικά και όχι σε εμάς εδώ. Απλά όταν θα έρθει να καταθέσει τα δικαιολογητικά του για να αποκτήσει και την ταυτότητα του εξεταζομένου, θα πρέπει να έχει μαζί του αυτό το ηλεκτρονικό παράβολο, καθώς και τα πιστοποιητικά τα οποία αναγράφονται, τα δικαιολογητικά που είναι η φωτοτυπία, μια φωτοτυπία της ταυτότητας, αναγράφονται όλα στην ιστοσελίδα της διεύθυνσης, την οποία μπορεί να επισκεφθεί οποιοδήποτε, αλλά και του Υπουργείου, και να πάρει τις οδηγίες τις οποίες θα πρέπει να γνωρίζει, ούτως ώστε να επιτύχει να συμπληρώσει την αίτησή του μέχρι και τη Δευτέρα 14 Οκτωβρίου, στις 3 το μεσημέρι.